Καλησπέρα. Ωραία όλα αυτά που γνωρίζουμε για τα κρυπτονομίσματα και το bitcoin, τις τεχνολογικές αλλαγές που μπορούν να φέρουν, να αλλάξουν τη ζωή επιχειρήσεων, ιδιωτών. Αλλά ας γίνουμε λίγο κοινικοί και να μιλήσουμε για το τι χρήματα μπορούν να αποφέρουν σε όποιον θελήσει να επενδύσει σε αυτά. Λοιπόν, αρχικά ας δούμε την κεφαλαιοποίηση όλων των κρυπτονομισμάτων. Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 211 δισεκατομμύρια δολάρια. Και για να δούμε αν είναι πολλά ή λίγα, ας ανατρέξουμε στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Η συνολική κεφαλαιοποίηση εκεί είναι 24,22 τρισεκατομμύρια. Μπορείτε να καταλάβετε πόσες φορές παραπάνω είναι αυτό. Ναι μεν, αυτό το συγκεκριμένο χρηματιστήριο είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο, αλλά εδώ δεν αναλαμβάνουμε υπόψη και τα υπόλοιπα, όπως αυτό στο Τόκιο, στο Λονδίνο και πολλά άλλα μεγάλα χρηματιστήρια. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε γιατί περιθώριο μιλάμε μόνο και μόνο αν πάρουμε αυτά τα δεδομένα. Έτσι. Τώρα ας δούμε κάτι ακόμα πιο σημαντικό. Γιατί κάποιος μπορεί να πει, ωραία όλα αυτά με την κεφαλαιοποίηση, αλλά δεν σημαίνει και απαραίτητα κάτι. Και θα συμφωνήσω. Ας δούμε λοιπόν το διάγραμμα του bitcoin διαχρονικά. Βλέπουμε εδώ πόσο flat είναι σχετικά η τιμή του μέχρι το μεγάλο spike που έγινε κατά τα μέσα του 2017 και στα τέλη του, όπου έφτασε και τα 20.000 δολάρια. Για να δούμε αυτό αν μας θυμίζει κάτι. Ωραία, ας πάμε στη συμμετοχή της Microsoft, μιας τεχνολογικής εταιρείας που ασχολείται και με το διαδίκτυο. Πώς ήταν από την αρχή της δημιουργίας της μέχρι και τα τέλη της δεκαετίας του 90. Και ξαφνικά βλέπετε και εδώ ένα τεράστιο spike. Μετά είχαμε μια πτώση στην τιμή, μέχρι που ο περισσότερος κόσμος να αρχίσει να μπαίνει στις νέες τεχνολογίες, να χρησιμοποιεί το διαδίκτυο και τα προϊόντα της εταιρείας. Και πάλι, όταν αυτό συνέβη, μπορείτε εδώ να δείτε που φτάσαμε πάλι. Είναι αρκετά εντυπωσιακό. Έτσι, δείτε μέχρι εδώ. Δεν είναι σαν να βλέπετε ακριβώς το διάγραμμα του bitcoin. Μοιάζει πάρα πολύ. Λοιπόν, με άλλα λόγια, αυτό που μπορούμε να δούμε ότι βρισκόμαστε ακόμα πολύ νωρίς. Είναι ό,τι ήταν για το ίντερνετ και τις νέες εκείνες τεχνολογίες τα τέλη της δεκαετίας του 90, έτσι είμαστε κι εμείς τώρα για τα κρυπτονομίσματα. Οπότε πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο ακόμα για όποιον έχει υπομονή να επενδύσει. Φυσικά, ό,τι στα χρήματα του περισσεύουν, έτσι δεν μιλάμε ποτέ να ριψοκινδυνεύετε λεφτά τα οποία τα έχετε ανάγκη. Σε καμία περίπτωση. Οπότε, αν κάποιος επενδύσει σε αυτά, αν περιμένει κάποιους μήνες ή στη χειρότερη ακόμα και χρόνια, μπορεί να βγάλει πολύ ικανοποιητικά χρήματα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Αν σας άρεσε μπορείτε να με στηρίξετε με ένα like και μια εγγραφή και φυσικά να παρακολουθήσετε και τα υπόλοιπα βίντεο που έχω βγάλει μέχρι τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.